θάλασσα. Τι κάνει αυτό το θήτα εδώ μπροστά στη θάλασσα? Η θάλασσα, τις θαλάσσεις. Το θήτα είναι θεϊκό, θεός. Τι άλλο είναι? Είναι τροχός, θέοι. Είναι ο οφθαλμός, θεάωμε, θεώμε. Είναι θηλή, θυλάζει, τρέφει, η πρώτη τροφή. Σας λέω ρίζες τώρα, τι σημαίνει αυτό το θό. Και μετά, πώς το μεγαλώσαμε τέλος πάντων και το κάναμε χίλια δύο πράγματα. Νομίζω δεν έχει καμία θέση εκεί πέρα το θήτα, είναι ψευδοθήτα. Όλα αυτά δεν εξυπηρετεί αυτούς τους λόγους. Λοιπόν, η θάλασσα. Λένε λοιπόν, λέει το μέγα ετυμολογικό, τι λέει, ότι προέρχεται από τον σάλο. Έγινε μεγάλος σάλος. Ξεσαλώσαμε χθες. Λέμε. Τέτοιες λεξούλες τις λέμε. Ή έλα να καθίσουμε στο σαλόνι, στη σάλα. Σάλα ή άλλα. Η άλλα, η θάλασσα, η μεγάλη. Η δασία γίνεται σίγμα. Και να τόσο μεγάλος χώρος. Και έγινε σαλονάκι αυτό. Λοιπόν, θάλασσα. Ο σάλος. Ο σάλος τι είναι? Τρικυμία. Τρικυμία. Φουσκοθαλασσιά. Από πού προέρχεται ο σάλος? Λέμε, ή αλς, της, αλός. Και αυτό το αλός εδώ, η γενική, η δασία έγινε σίγμα, έτσι, και έγινε σαλός. Ωραία. Σάλος. Η άλλη τη άλλο, άλλο. Θεού. Για το Μίχη Θεοδωράκη αναφέρεται ο Ανδρουλάκη. Και τον λέει σαλό Θεού. Ναι, αυτό που σου λέει. Θαλασσοταραχή. Ναι. Ότι έχει την ταραχή. Ο σαλό στα κριτικά είναι ο λίγο. Παλαβό. Αυτή την έννοια το έχει. Ναι. Σαλεύω, καλά σαλεύει, δεν σαλεύει, τέλος πάντων, κοίτα αν σαλεύει, λέμε, αν κουνιέται, του σάλεψε αυτό. Το κούνημα είναι της θαλάσσης, το κούνημα, όταν έχεις κουνημένες, τεταραγμένες τις φρένες. Δεν σάλεψε, δεν σαλεύει, αυτό, σάλος. Το σίγμα το βλέπετε, είναι η κίνηση. Η δασία εδώ πέρα, η άλλη τη σαλός, ο σάλος. Λοιπόν, και μας δίνει τη λέξη θάλασσα. Προκάλεσε άλλο, προκάλεσε μεγάλη αναταραχή. Ταραχή, θα σκέφτεστε την ταραχή. Λοιπόν, ωραία, αυτά μας τα λέει τέλος πάντων. Και οι Άγγλοι δεν λένε shallow, τα ριχά νερά. Ναι. Αυτοί ατρόμητοι είπαν τα ριχά νερά shallow. Εντάξει. Λοιπόν, έχουμε θαλάσσιος, θαλασσαίος, ο θαλασσινός, έτσι, θαλασσεύω. Θαλασσεύω, λέγαμε το ταξιδεύω δια θαλάσσης. Τι άλλο να πω. Θαλασσόπλανκτος, αυτός που πλάζεται, σαν τον Οδυσσέα ας πούμε, πλάζεται, το πλανκτόν που λέμε και τα λοιπά. Θαλασσόπληκτος, όπως λέμε πεθερόπληκτος, ναι. Θαλασσόπληκτος. Θαλασσοδαρμένος, πλήττεται από τη θάλασσα. Αυτό θα πει, θαλασσοδαρμένος. Θαλασσουργός ποιος είναι, τι ωραία λέξη, θαλασσουργός. Αντί να πεις ψαράς, πάω στο θαλασσουργό να πάρω ψάρια, έτσι. Θαλασσουργός, το έργο του, εργαζόμενος, έτσι. Στη θάλασσα, θαλασσουργός. Πολύ ωραία λέξη για τον ναύτη. Οποιοςδήποτε είναι αυτός. Ναύτης, αλιεύς, αυτός που έργων είναι εδώ, έτσι. Αυτός που εργάζεται στη θάλασσα, θαλασσουργός. Και θαλασσοπόρος, φυσικά. Και θαλασσοπόρος. Όχι θαλασσοπόρος, το θαλασσοπόρον. Πλοίων, ξέρω εγώ. Λοιπόν, γιατί έγραψα το θαλασσοπόρο. Είναι άγνωστη λέξη. Πορεύεται στη θάλασσα, τέλος πάντων. Περάει θάλασσα, περνά θάλασσα. Αυτή τη λεξούλα τη διαβάσαμε στη γραμμική γραφή Β. Θαλασσοπόρος. Σύνθετη λέξη, θαλασσοπόρος. Και μόνο η έννοια εκείνη την εποχή, να είσαι θαλασσοπόρος. Οπότε έχεις ξεκινήσει να γράφεις κάτι χιλιάδες χρόνια πριν, για να φτιάξεις και τα πλοία, να γίνεις και θαλασσοπόρος. Πώς ήταν γραμμένη στη γραμμική γραφή Β, τη θυμάστε? Από τα αρχαία του πρώτου έτους που μαθαίναμε γραμμική γραφή Β, όχι. Δεν υπήρχε το Θ. Υπήρχε μόνο ο αρχηγός της παρέας των οδοντικών που ήταν ποιο? Το Τ. Λοιπόν, Τα, υπήρχε το λάμδα? Όχι. Θα σας το γράψω με λατινικούς χαρακτήρες όπως το έγραψε ο Βέντρης όταν την αποκωδικοποίησε. Τα διπλά δεν γράφονται, τα σύμφωνα τα κάνει απλά, έτσι, θαλασσό. Το πω υπήρχε, που βουφού είναι το πρώτο, άρα υπήρχε, λατινικό εδώ, ρο. Τα τελικά σύμφωνα δεν τα γράφανε, έτσι, το τελικό.
Πώς το ακούτε, διαβάστε το σαν ήχο. Ταρασοπόρο. Ταρασοπόρο. Ταράσο. Το ρήμα ταράσο. Το ρήμα ταράσο. Εγώ σας είπα την ετυμολογία του μεγάλου ετυμολογικού, τέλος πάντων, λεξικού. Αλλά, βλέποντας αυτή τη λέξη, δικό μου είναι αυτό τώρα, έτσι. Τι λέμε ακόμα και σήμερα. Πάμε να ταξιδέψουμε με πλοίο και λέμε, έχει θάλασσα σήμερα. Έχει θάλασσα σήμερα, λέμε. Και εννοούμε ότι έχει κύμα, θα ζαλιστώ. Δεν μπορώ. Έχει θάλασσα σήμερα. Ταρασοπόρο. Εγώ νομίζω, εντάξει, ότι η θάλασσα είναι από το ταράσο. Ταράσο. Και το γράψω εδώ. Ταρασο. Είναι η ταραχή της θαλάσσης. Και όχι όλο αυτό εδώ πέρα. Εντάξει. Ταράσο, γιατί τι σημαίνει ταράσο. Ταφ και αράσο. Άλλο ρήμα το αράσο. Θυμάστε τι είναι το αράσο. Αραμπάς περνά. Με την άμαξα, όπως το λέμε, αραμπατζής. Αράσο σημαίνει την αέρα ή αλλιώς άρα, η αέρα, η γη. Και αΐσο, κινούμε ορμητικά. Θα το γράψω λίγο πιο ψηλά. Λοιπόν, αράσο σημαίνει χτυπάω με δύναμη τη γη. Ο αραμπάς, δηλαδή, η άμαξα, ακούγεται, που περνάει, που χτυπάει τη γη. Ο Άραβς, του Άραβος από εδώ. Ο Άραβος ήταν ιός του Απόλλωνος. Άραβος. Για τις κραυγές, οι Άραβες, έτσι, τις φωνές. Αράσω, λοιπόν. Χτυπώ με δύναμη. Αέρα, η γη, η αέρα. Και αυτό το διπλό σίγμα είναι αΐσο. Το γνωστό ρηματάκι, αΐσο, που σημαίνει κινούμε με ορμή. Αΐξασα, λέει η Αθηνά, και χίλιες φορές το λέει ο Όμηρος, ορμώντας από τον Όλυμπο, και δυο βηματάκια έφτασε πιο κάτω. Έφτασε στη γη. Λοιπόν, χτυπώ τη γη, κινούμε με ορμή. Ορμάω. Αλλά δείχνει κίνηση. Ορμάω. Το ίδιο. Λοιπόν, αράσω. Αλλά εδώ μπροστά υπάρχει. Αράσω, λοιπόν, αφού χτυπάω με ορμή τη γη, συντρίβω τη γη. Συντρίβω. Συντρίμια. Σπάζω ένα ποτήρι, το έγινε συντρίμια. Θρύψαλα, ας πούμε. Θράβω. Τέλος πάντων, ναι. Λοιπόν, και έχουμε και ένα τάφ εδώ πέρα και μας δίνει ένα καινούριο ρήμα. Όταν ταράσω, δεν τα κάνω όλα. Τα χαλάω, πώς να το πω. Δεν συντρίβονται. Ταράζω. Ταράζω. Τσακίζω κάτι. Το σπάω. Ταραγμένα. Σπάσαν τα νεύρα μου. Έχω ταραχτεί, λέμε. Που θέλω να σας οδηγήσω τώρα με όλα αυτά που λέω. Λοιπόν, ότι η τάρασα, εδώ πέρα, η τάρασα, δηλαδή η θάλασσα, είναι αυτό το τσακισμένο μέρος της, φαίνεται τσακισμένο, δηλαδή ζωγραφίστε σε ένα χάρτη ένα νησάκι. Δεν φαίνεται σαν ένα κομμάτι γυαλί που έσπασε από ένα ποτηράκι. Εντάξει, αυτό είναι θεωρία δικιά. Δεν φαίνεται. Σαν σπασμένα όστρακα είναι από αγκία, κομματάκια. Και γιατί έχει και το τάφ μπροστά, τι δηλώνει το γράμμα τάφ, όπου και αν υπάρχει. Στάση. Δηλαδή, τι λέει, η στεριά, άκου να δεις. Στάση. Στάση. Σταμάτημα. Σταμάτημα. Okay. Σταματάει. Κάτι σταματάει. Ενέργεια σταματάει. Η κίνηση σταματάει. Έτσι. Το stop. Καρφώνω. Είναι το σφυρί. Βαριοπούλα. Άμα τη ζωγραφίσετε, είναι μια βαριοπούλα. Ναι. Χτυπάς, τέλος. Λοιπόν, οπότε η στεριά τι λέει στη θάλασσα. Ταφ. Μέχρι εδώ. Γιατί αν υπερχιλήσεις, θα με καταστρέψεις. Συμβαίνουν καταστροφές, δεν λέω, αλλά τα όρια υπάρχουν. Τα όρια, και άμα ζωγραφίσουμε, ας πούμε, την Πελοπόννησο γύρω-γύρω, σαν τσακισμένο που τη χτυπάει το κύμα. Όντως είναι. Γιατί οι άνθρωποι κοίταξαν, έτσι, και έβγαλαν τις λέξεις εμπνευσμένοι, έτσι, επηρεασμένοι από το περιβάλλον. Πρώτη αρχή και διδάσκαλος η φύσης. Δεν λέει ο Διονύσος Αλικαρνασσεύς. Αυτή είναι η δικιά μου θεωρία. Ταρατοπόρη, έλεγε η γραμμική γραφή Β. Λέω ακόμα και σήμερα, μετά από τόσες χιλιάδες χρόνια, σήμερα έχει θάλασσα, θα ζαλιστώ. Έχει κύμα, εννοούμε. Λοιπόν, δικό μου αυτό, το κρατάμε. Θάλασσα, τη χρησιμοποιούμε τόσο πολύ. Μ' αρέσει και αυτό με το ταράσω και αράσω, συντρίβω κάτι. Με τα νησάκια έτσι που είναι σαν σπασμένα θρυψαλάκια. Λοιπόν, αυτό για τη θάλασσα. Και ποια άλλη λεξούλα να δούμε τώρα.
Καλά, ψάχνουμε να βρούμε την ετυμολογία μιας λέξεως, αλλά βλέπετε που μας πάει, μαθαίνουμε και άλλες. Έτσι. Προχωράμε και μαθαίνουμε και άλλες. Λοιπόν, τελειώσαμε με τη θάλασσα. Πάμε να δούμε ότι τη θάλασσα, ο Όμηρος, τι λέει λίμνη. Λίμνη. Λοιπόν, καθίστε γιατί... Από πού είναι η λίμνη, λίβο και μένο. Λίβο και μένο. Όχι μόνο, όχι μόνο, όλες. Ο Όμηρος μας τις έμαθε όλες αυτές. Λοιπόν, όχι, αλλά χρησιμοποιεί και τη λέξη λίμνη για τη θάλασσα. Λοιπόν, και λέει, η Έλιος, κλασικός στίχος για κάθε ξημέρωμα, δανόρουσε λοιπόν περικαλέα λίμνη. Θυμάστε αυτό το στίχο? Κάθε πρωί η Έλιος δανόρουσε λοιπόν περικαλέα λίμνη. Τι εννοεί? Τον ωκεανό. Άφησε λοιπόν εκεί πέρα, ανέτειλε, αν όρουσε, ανά η πρόθεση και ορούω. Που τι σημαίνει ορούω? Σημαίνει ορμάω, όρνημη, σηκώνομαι. Ανασηκώθηκε, πρόβαλε ο ήλιος, λοιπόν, έτσι μπράβο, αφού άφησε, είναι αόριστος β' του ρήματος λίπο, έτσι, αφού άφησε βέβαια, την περικαλέα. Εδώ, περικαλέα, το καταλαβαίνουμε. Κάλος, η ομορφιά, έτσι. Πολύ όμως όμορφη. Το περί έχει επιτατική σημασία, έτσι, μερικές φορές. Ολόγυρα δηλαδή, φαινότανε πια από όλους τους γύρω ότι ήταν πανέμορφη η λίμνη, αφήνοντας τον τη θάλασσα. Δεν βουτώντας. Μετά από εκεί ξαναβγαίνει, από τη θάλασσα. Ναι, γιατί όχι, έρη, που σημαίνει πολύ, έτσι, η έρη που βγαίνει από την αίρα. Ερήτημος που λέμε κυρία, έτσι, πολύ αυτό, από την αίρα που είναι μεγάλη και μας έδωσε το υπερθετικό, το επιτατικό αυτό μόριο. Λοιπόν, η Έλιος δανόρουσε λοιπόν περικαλέα λίμνη. Να τη λοιπόν η λίμνη που την αναφέρει ως, ως θάλασσα. Και μετά τι έκανε, βαθύ, δέμπεσε λίμνη. Και μετά το βράδυ έδισε πάλι, αλλά δεν λέει έδισε, γιατί είναι ποιητής, και λέει βαθύ δέμπεσε λίμνη. Τι έκανε? Στη βαθιά τη λίμνη. Αυτό, έδισε, απλά. Έπεσε μέσα. Ορίστε. Α, το λίβο τώρα. Με αυτό θα ασχοληθούμε τώρα, με το λίβο. Που είναι η ρίζα μας εδώ πέρα, στη λεξούλα λίμνη. Υπάρχει η λίμνη, υπάρχει ο λιμίν, που έχει την ίδια σημασία, την ίδια ετυμολογία. Ο λιμίν του λιμένος, έτσι, ο λιμίν του λιμένος, πάλι το ίδιο πράγμα, λίβο και μένο, από εδώ, από το λίβο. Το λίβο λέγεται και ίβο. Υπάρχει ο τύπος ίβο. Ίβο και λίβο. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει σταλάζω. Σταλαγματιά, έτσι. Σταλάζω, στάζω. Μιλάμε για υγρό στοιχείο, έτσι, το οποίο χύνεται, αλλά σταλάζει. Από εδώ η λέξη... Λιβαδιά. Ο λιμόν. Του λιμόνος, έτσι, ο λιμόν που είναι το λιβάδι. Λιβαδιά λοιπόν, με έψιλον γιώτα, με γιώτα, ο λιμόν του λιμόνος που είναι το λιβάδι, το λεμόνι, εντάξει, πλήρες χυμών είναι το λεμόνι, γι' αυτό οτιδήποτε έχει χυμό, το στάζει, το βγάζει λεμονάδα, ξέρω εγώ, αυτό, στάζει. Το λιμόν λιμόνος, το... Ο λιμόν του λιμόνος, λιβάδι. Είναι το λιβάδι. Ίβο-λίβο σημαίνει σταλάζω. Ίβο-λίβο σταλάζω. Και αφού σημαίνει σταλάζω, από πού προέρχεται η λέξη?
Σταλάζει αυτό λέμε, σταλάζει σιγά σιγά. Πήρα το λιβάνι, ο Λίβανος. Ο Λίβανος είναι το φυτό, έτσι. Ο Λίβανος είναι το φυτό και ο Λιβανωτός είναι ο καρπός του. Ο Λίβανος και ο Λιβανωτός. Λιβανωτός. Είναι ο καρπός. Και το χρησιμοποιούσαν αυτό, το έκαιγαν στις θυσίες και τα λοιπά, γιατί έρεε και εγώ ήταν εύκολα. Έρεε. Και εγώ έσταζε πολύ, Τι άλλες λέξεις να πούμε, τη Λιβύη. Λόγω υγρασίας, είπαμε, ήταν μία καταπράσινη χώρα. Το Λίβανο φυσικά, εντάξει. Ο Λίψ. Ήταν του... πράγματι... Ήτανε. Καταπράσινη. Ναι. Και... Σε ποια εποχή. Όταν δεν είχε ακόμα αποσχεστεί, δεν ξέρω. Πανάρχια, ήταν μία καταπράσινη χώρα. Τώρα δεν ξέρω πώς είναι. Μήπως επειδή ο Λίβας, ο αέρας που έρχεται... Νάτος, από... ο Λίψ του Λιβός. Ναι. Ο νοτιοδυτικός, άνεμος. Αλλά ξεκινάει η υγρός από εκεί ή υδραίνεται από τους υδρατούς της Μεσογείου και φτάνει σε εμάς υγρός. Επειδή το, έψαξα για τη Λιβύη, ναι. Ήτανε καταπράσινη λέει η χώρα. Τώρα δεν έχω πάει μόνο από τα βιβλία, ό,τι σας μεταφέρω από τα βιβλία. Ναι. Αλλά παλιά... Τώρα είναι σίγουρα. Τώρα να ναι, εντάξει, δεν πάω τώρα. Για ποια εποχή. Για ποια εποχή, για την εποχή που φτιάχτηκε η Λιβύη, η οποία είχε παντρευτεί, τι να σας πω τώρα, είχε παντρευτεί... Πριν στραφεί η γη, πριν αλλάξει ο άψονας. Ναι, ναι, για τόσο αρχαία χρόνια μιλάω. Όταν είχε παντρευτεί τον Ποσειδώνα. Ναι, προκατακλυσμία. Πριν εμφανιστεί Μεσόγειος, όταν ήταν η Παγγέα. Για τέτοιες εποχές σας μιλάω. Λοιπόν, ο Λίψ του Λιβός που είπατε, ο Λίβας που λέμε και τώρα, η υγρασία φέρνει τώρα πώς, λεπτομέρειες δεν ξέρω, ο Αριστοτέλης αυτά να μας τα πει, περί ανέμων, υδάτων κτλ. Λοιπόν, ο Λίψ του Λιβός. Θέλω να βάλετε ένα αστεράκι στο Λίβα, που φέρνει η υγρασία και είναι νοτιοδυτικός άνεμος. Λοιπόν, υπάρχει και η Λίψ. Η Λίψ της Λιβός, αλλά είναι άλλο πράγμα. Αλλά επειδή θα τη βρείτε και αυτή κάπου, είναι από το Λίπτομε, ας την πούμε έτσι τώρα εδώ παρενθετικά. Λίπτομε. Και είναι η επιθυμία, ο πόθος. Η επιθυμία, ο πόθος. Η λύψη της λοιπόν, τη λυπή, την λύπα κτλ. Είναι η επιθυμία, ο πόθος, γι' αυτό οι Γερμανοί τη λένε η Χλίμπεν. Από το λύπτομε. Δηλαδή, επιθυμώ κάτι, το θέλω πάρα πολύ. Και όταν επιθυμώ κάτι και το θέλω πάρα πολύ, το λύπτομε, από πού προέρχεται το λύπτομε, ορμάω. Λίαν άπτομε. Λίαν, που σημαίνει πολύ, λίαν. Και το ρήμα άπτομε, φάπτομε λέμε, φαπτωμένη και τα λοιπά, τι σημαίνει άπτομε, αγγίζω. Άπτο, αγγίζω, άπτομε, ενώνομαι με κάτι. Λοιπόν, έτσι για να μην τον μπερδέψετε εδώ με τον, Λίβα. Αυτή είναι η Λίψ της Λιβός, τη Λιβύη, την Λίβα πάλι. Λοιπόν, το Λίβο δεν το έχουμε πει ακόμα. Θέλω εσείς να με βοηθήσετε να βγάλουμε την ετυμολογία του Λίβο-Ίβο. Λίβο-Ίβο. Γιατί είπαμε ότι σημαίνει σταλάζω, σημαίνει ρέω, σημαίνει υγραίνω, λιβάδια εδώ πέρα, λιμόνες, λεμόνια κτλ.